Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε έναν υπολογιστή. Θα τον ανοίξουμε, θα βγάλουμε τα πράγματα, θα βάλουμε καινούρια και θα δείξουμε πώς γίνεται η διαδικασία αλλαγής των μηχανημάτων, των εξαρτημάτων ενός υπολογιστή. Τα γυαλιά μου σας αρέσουν? Ναι, και εμένα πάρα πολύ. Το Alex είναι. Όχι δικά μου. Ξέρω τίποτα. Πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε έναν παλιό υπολογιστή, οπότε τον έχουμε ανοίξει. Το κουτί είναι παλιό, αλλά δεν μας ενδιαφέρει πια αυτό. Θα βάλουμε κάτι καινούριο μέσα, πιο καινούριο μάλλον. Οπότε το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε όταν θέλουμε να αλλάξουμε τα εξαρτήματα ενός υπολογιστή είναι να βγάλουμε τα καλώδια. Ένα επεξεργαστής, καλώδιο επεξεργαστή. Καλώδιο μετρικής. Είναι αυτό. Αυτό είναι σαν USB φαίνεται. USB. Sound, πρέπει να είναι αυτό. Power δίσκους. SATA. Τα καλώδια βγήκαν. Είναι όλα έξω. Να βγάλουμε και το καλώδιο του τροφοδοτικού από το drive. Τώρα που έχουμε βγάλει όλα τα καλώδια, μπορούμε να βγάλουμε το τροφοδοτικό μας. Ξεβιδώνουμε απλά. Και έξω. Τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε στα υπόλοιπα. Στη μητρική βγάζουμε και το φανάκι και μπορούμε με ευκολία να ξεβιδώσουμε την μητρική. Να είστε σίγουροι όταν ξεβιδώνετε ότι έχετε εξεβιδώσει όλες τις βίδες. Να είστε σίγουροι ότι βάζετε τις βίδες κάπου παντού μαζί, ώστε να μην υπάρχει ο κίνδυνος να τις χάσετε. Γιατί αν τις χάσετε, πρέπει να βρείτε άλλες. Και για να βρείτε άλλες, πρέπει να πάτε σε μαγαζί. Για να πάτε σε μαγαζί, πρέπει να βγείτε από το σπίτι. Και για να βγείτε από το σπίτι, πρέπει να έχετε σπίτι. Τώρα μπορούμε να πούμε ότι βγάζουμε τη μητρική. Αυτή είναι η παλιά μας μητρική μέσα στη σκόνη. Τέλεια. Καινούριο. Βλέπουμε ότι πάνω στο κουτί έχουμε αυτά τα ποδαράκια που είναι για τις βίδες. Αυτά χρειάζονται ώστε να μην ακουμπάει η μητρική πάνω στο μέταλλο το backplate. Λοιπόν, τώρα που τα έχουμε βγάλει όλα, είναι η σειρά να βάλουμε τα δικά μας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να βάλουμε είναι η μητρική μας. Οπότε να πάμε να φέρουμε τη μητρική. Ορίστε, η μητρική MSI Crichton Gaming. Input Output Shield. Και μέσα έχουμε τη μητρική μας που δεν είναι άλλη από την Gigabyte. Γιατί έτσι μας αρέσει. Ναι, προφανώς και η άλλη έχει μπει στο μεγάλο υπολογιστή. Οπότε το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε μέσα στον υπολογιστή το Output Shield. Είναι πολύ απλό. Απλώς βρίσκουμε την τρύπα, πώς τα λέω έτσι, και από τη μέσα μεριά πιέζουμε να μπει το shield, η ασπίδα. Ω μαλάκα, πόρε μαλάκα σκόνη. Πρέπει να είχα φέρει τον blower. Ωραία, έχουμε βάλει το input output shield.
Έχουμε τη μητρική μας έτοιμη με επεξεργαστή πάνω και της RAM. Οπότε το μόνο που να κάνουμε είναι να την βιδώσουμε πάνω στον πύργο. Λοιπόν, έχουμε τη RAM πάνω. Για να δούμε πώς βγαίνουν οι RAM. Απλά ανοίγουμε τα δύο σκατουλάκια αυτά και τραβάμε, βγαίνει πανεύκολα. Και για να βάλουμε τη RAM, το μόνο που να κάνουμε είναι να κοιτάξουμε πού βρίσκεται η εσοχή. Από την άλλη μεριά ανάποδα δεν θα μπει, έτσι κι αλλιώς. Και αν την βάλουμε δεν κατεβαίνει. Οπότε από τη σωστή μεριά το βάζουμε στο slot και πιέζουμε μόνοι μας. Δεν χρειάζεται να τα κλείσουμε εμείς. Με το που κλείσουν μόνα τους σημαίνει ότι η RAM έχει μπει σωστά. Έχουμε βάλει λοιπόν τη RAM. Μετά μένει να βάλουμε την κάρτα γραφικών ή το τροφοδοτικό μας ανάλογα πώς μας βολεύει καλύτερα. Επειδή το κουτί δεν έχει χώρο για cable management καθόλου, θα βάλουμε πρώτα την κάρτα γραφικών. Έχουμε την 7950 τη Sapphire. Μια πολύ καλή υλοποίηση που ακόμα και σήμερα είναι ιδιαίτερα αξιόπιστη σαν κάρτα γραφικών. Αλλά επειδή έχουμε μικρό κουτί, δεν θα βάλουμε κάρτα γραφικών πρώτα. Θα βάλουμε πρώτα το εξωτερικό input. USB Power Reset. Να προσέχουμε πάρα πολύ γιατί το κάθε καλώδιο έχει συν και πλην. Συνήθως το άσπρο στα καλώδια αυτά είναι το πλην. Και αν δεν υπάρχει άσπρο αλλά υπάρχει μαύρο, συνήθως το μαύρο είναι το πλην. Για να δούμε. Power Switch. Για να βάλετε σωστά τα καλώδια του front panel, να είστε σίγουροι ότι έχετε διαβάσει το βιβλίο των οδηγιών για να δείτε πού ακριβώς μπαίνουν στη μητρική και με ποιο τρόπο, γιατί δεν είναι σε όλες τις μητρικές το ίδιο. Ωραία, αφού τα βάλαμε αυτά, μπορούμε να συνεχίσουμε στο υπόλοιπο front panel που έχουμε USB. Να είστε σίγουροι ότι βλέπετε πού βρίσκεται το κενό, ώστε να μην προσπαθήσετε να το βάλετε από τη λάθος μεριά, γιατί τότε απλά θα σπάσετε το slot. Και δεν νομίζω ότι θα το θέλατε σε νέα μητρική. Audio. Το audio δεν φτάνει δηλαδή. Δεν φτάνει. Αυτό είναι ό,τι που είναι αυτό. Τι μπορεί να είναι αυτό? Α, είναι το reader. Reader. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει το reader. Έχουμε δικό μας reader. Ένα SATA και αυτό. Τέλεια. Είμαστε έτοιμοι από εδώ. Από τη μητρική έχουμε βάλει όλα μας τα καλώδια και τώρα είναι η ώρα να βάλουμε την κάρτα γραφικών. Προσέχουμε το slot να είναι, αν θέλουμε, είναι η μοναδική μας κάρτα, το βάζουμε στο πρώτο κοντά στον επεξεργαστή. Αυτό συμβαίνει γιατί συνήθως τα πρώτα slot είναι επί 16 ταχύτητα, ενώ τα υπόλοιπα είναι επί 8. Οπότε μας δίνει περισσότερη ταχύτητα στο bandwidth. Και όχι μόνο αυτό, αλλά όσο πιο κοντά βρίσκεται στον επεξεργαστή, τόσο πιο γρήγορα μεταφέρονται εκεί τα instructions από τον επεξεργαστή μας. Επίσης, να πούμε πρώτα ότι τα instructions πηγαίνουν πρώτα στο chipset, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε, της Gigabyte, και μετά αυτό το λεγόμενο chipset είναι και το Northbridge, γιατί είναι νότια. Όχι, όντως αυτό είναι. Οπότε από το Northbridge συνήθως πηγαίνουν μετά στα διάφορα PCI Express. Και γι' αυτό και το Northbridge είναι και κοντά στην κάρτα γραφικών. Οπότε βάζουμε με προσοχή την κάρτα μας, φροντίζουμε ώστε να έχει μπει καλά, να έχει πιάσει το πιαστράκι και να ακούσουμε το κλακ και να τη βιδώσουμε. Τώρα έχουμε βάλει την κάρτα γραφικών, οπότε το επόμενο που μας μένει, ας βάλουμε και το
ανεμιστηράκι. Το ανεμιστηράκι μπαίνει στο System Fan πάντα και όχι στο CPU Fan. Δεν πρέπει να μπερδευτούν αυτά τα δύο. Το CPU Fan είναι για τον ανεμιστήρα του επεξεργαστή. Ωραία. Το Cable Management δεν μας ενδιαφέρει, όπως είπαμε, προς το παρόν και σε αυτό το κουτί. Οπότε, εφόσον έχουμε κάνει αυτά, το επόμενο που μας μένει είναι να βάλουμε την ψύκτρα μας. Έχοντας τον επεξεργαστή μας και την πάστα μας, μια MX4, θα χρησιμοποιήσουμε τη stock ψύκτρα και φτάνουμε σε ένα άλλο σημαντικό σημείο, στο πόσο μάλλον, γιατί το πώς είναι εύκολο, στο πόση πάστα πρέπει να βάλουμε. Αυτό που μας υποδεικνύουν οι οδηγίες και λένε συνήθως είναι ότι η πάστα που πρέπει να χρησιμοποιηθεί είναι ανάλογη σε μέγεθος με ένα μπιζέλι. Οπότε αυτό θα κάνουμε. Βάζουμε στο κέντρο του επεξεργαστή μια μικρή ποσότητα στο μέγεθος μπιζελιού. Εκεί έχω βάλει λίγο παραπάνω από ό,τι χρειάζεται, αλλά δεν πειράζει. Δεν μπορεί να χρησιμοποιηθούν από άτομα απλά. Ευχαριστώ πολύ, θα με ακούσω. Δεν έχουμε μπει. Σιγουρευόμαστε ότι τα ποδαράκια έχουν μπει όλα μέσα και απλά γυρνάμε. Πιέζουμε και γυρνάμε. Πιέζουμε και γυρνάμε. Πιέζουμε και γυρνάμε. Μην ξεχάσουμε να βάλουμε το fan στο CPU fan. Βάζουμε τα καλώδια λίγο όπως να είναι τώρα, γιατί δεν μας ενδιαφέρουν ούτε στο βίντεο αλλά ούτε στον υπολογιστή αυτόν. Ας πούμε ότι μπήκε καλά. Οπότε έχουμε κάρτα γραφικών, έχουμε επεξεργαστή, έχουμε μνήμες, έχουμε το fan του κουτιού, δεν έχει μπροστά fan. Το επόμενο που μας μένει είναι... μπορούμε να βάλουμε αυτό. Το επόμενο που μας μένει, σημαντικό, είναι να βάλουμε το τροφοδοτικό. Για να βγάλουμε το τροφοδοτικό. Και αυτό το μηχάνημα μας έχει μείνει ένα Tangan των 750W. Ένα εξαιρετικό τροφοδοτικό, αλλά όπως βλέπετε είναι παλιό και δεν είναι καθόλου ούτε καν semi-modular. Αυτό μας δυσκολεύει λίγο, όπως είναι λογικό. Είναι μεγάλο, Ωραία. Τώρα μάλιστα. Το τροφοδοτικό έχει το περίεργο, ή μάλλον το πρόβλημα, ή πείτε το πώς θέλετε, ότι πρέπει να το κρατάς συνήθως στην αρχή. Ειδικά αν είναι από πάνω ή σε περίεργο σημείο στο κουτί. Αυτό το κουτί, επειδή είναι παλιό, έχει τέτοια μικροπροβληματάκια. Καλό είναι ένα τροφοδοτικό να το βιδώνουμε διαγώνια, δηλαδή βάζοντας την πάνω αριστερή βίδα, η δεύτερη βίδα να είναι κάτω δεξιά. Μόνο και μόνο για να μας βοηθήσει στο μετέπειτα βίδωμα. Ωραία, και εδώ έχουμε το χάος. Να εξηγήσουμε λίγο τι σημαίνει το κάθε καλώδιο. Αν καταφέρουμε και τα βγάλουμε τα καλώδια. 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το χτάπινο είναι συνήθως το καλώδιο του επεξεργαστή. Αυτό μπαίνει στη μητρική σε κάποιο slot το οποίο βρίσκεται κοντά στον επεξεργαστή. Θέλουμε πάντα να το βάζουμε, γιατί αλλιώς δεν θα ανοίξει ο υπολογιστής ή θα ανοίξει και θα κολλήσει, δεν θα μας βγάλει τίποτα άλλο. Δεύτερο σημαντικό καλώδιο είναι το καλώδιο της μητρικής, το 24πινο.
Το 24τράπινο, αυτό αν δεν το βάλετε, απλά ο υπολογιστής δεν παίρνει καθόλου ρεύμα, δεν ανοίγει. Δεν θα βγάλει κανένα πρόβλημα, δεν θα κουνηθεί όμως τίποτα. Είναι δύσκολο να μπει και δύσκολο να βγει, οπότε να προσέχετε να έχει μπει σωστά. Αυτά τα καλώδια, τα εξάπινα, θα μπορούσε να είναι και οχτάπινο, βλέπετε. Είναι καλώδιο της κάρτας γραφικών. Η συγκεκριμένη χρειάζεται 2 καλώδια, οπότε βάζουμε το πρώτο και μετά το δεύτερο. Βοηθάμε λίγο τα καλώδια μας για να κλείσει ο υπολογιστής. Και έχουμε και λέμε τα υπόλοιπα. Αυτά εδώ είναι τα καλώδια Molex. Τα Molex είναι πιο παλιά καλώδια, πιο παλιές στήρες τους. Συνήθως χρησιμοποιούνται για ανεμιστήρες, για controllers, για τέτοια πράγματα. Συνήθως είναι για ανεμιστήρες. Δεν το βρίσκουμε πάρα πολύ εύκολα πια. Αυτά που είναι πιο πλακοτσοτά και όμορφα και λιτά είναι τα SATA. Τα SATA καλώδια είναι τα νεότερα των Molex και μπαίνουν σε σκληρούς δίσκους, drives, σχεδόν σε οτιδήποτε πια. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν προς το παρόν, γιατί δεν έχουμε κάποιο σκληρό δίσκο ή κάποιο drive στον υπολογιστή μας. Οπότε απλά τα χώνουμε όλα μέσα. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να ανοίξουμε το χώρο. Και αυτά να μπουν εδώ πέρα. Ωραία. Ας πούμε ότι είναι εντάξει. Αφού βάλουμε το τροφοδοτικό, βεβαιωνόμαστε φυσικά ότι είναι όλα τα καλώδια μέσα. Αν δεν είναι μέσα, όπως είπαμε, δεν θα μας ανοίξει. Καλό practice είναι προτού κλείσουμε το κουτί, προτού το συνδέσουμε, προτού το βάλουμε στη θέση του, προτού κάνουμε πολλά, να δοκιμάσουμε να το βάλουμε σε μια πρίζα και σε μια οθόνη και να δούμε ότι ανοίγει. Έτσι όπως είναι τώρα. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι το HDMI καλώδιο από τον υπολογιστή στην οθόνη και το τροφοδοτικό. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάνει κάτι άλλο σε αυτό το κουτί, με αυτά τα πράγματα που έχουμε. Μας μένει τίποτα? Όχι. Και έτσι φτιάχνουμε έναν υπολογιστή. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Όλα τα πράγματα μέσα, τα εξαρτήματα μπαίνουν σαν ένα απλό puzzle. Δεν υπάρχει διαφορετική θέση που μπορείς να βάλεις την κάρτα γραφικών. Δεν υπάρχει διαφορετική θέση που μπορείς να βάλεις το 8πύμηνο. Δεν υπάρχει διαφορετική θέση που μπορείς να βάλεις το 24πύμηνο. Δεν υπάρχει διαφορετική θέση που μπορείς να βάλεις τα CPU fan. Γενικώς όλα μπαίνουν σε μία θέση. Και να το προσπαθήσει κάποιος μόνος του, αν είναι προσεκτικός, δεν θα συναντήσει κανένα πρόβλημα απολύτως. Γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν άλλες θέσεις. Αν το πιέσεις, θα το σπάσεις. Αν δεν το πιέσεις, είσαι προσεκτικός, δεις το κάθε καλώδιο τι είναι, που πάει, δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνει κάποιος λάθος. Οι μόνες οδηγίες που μπορούμε να δώσουμε σε περίπτωση κατασκευής ενός υπολογιστή είναι να μην αφήνουμε τα πράγματα πάνω σε μάλινα αντικείμενα, όπως είναι κουβέρτες, χαλί ή ένα πουλόβερ, λόγου χάρη. Και πολύ υπομονή για αυτούς που πρωτοαρχίζουν το επάγγελμα, το χόμπι του υπολογιστή. Και ναι, καταφέραμε και είδαμε πως φτιάχνουμε έναν υπολογιστή. Είναι τόσο απλό, είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε, εκτός από τον Αλέξη. Ακόμα και εγώ. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω εμένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι τόσο απλό. Όχι, δεν χρειάζεται να γυρίσεις. Θα πω κι άλλα. Απλά μου αρέσει το γυαλί και το βλέπω και στάρω. Ναι, θέλει ένα καλό γυαλί για να φτιαχτεί σωστά ένας υπολογιστής, αλλιώς δεν γίνεται τίποτα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Δέσποινα που μας έχει βγάλει βίντεο, φωτογραφίες και γελάει backstage, δεν βλέπω τι κάνει. Ναι. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας για μία ακόμα φορά.
Ελπίζω το βίντεο το σημερινό να ήταν ευχάριστο για εσάς όσο ήταν και για μας. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Έχουμε κάνει μόνο 10.000 φορές. Έχουμε υπολογιστές. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε. Ένα like, ένα share, ένα subscribe για εμάς, τα παιδιά μας, την οικογένεια. Funky Beat! Ευχαριστούμε πάρα πολύ.